Φίλες και φίλοι, καλωσορίσατε σε ακόμα ένα podcast 19-19. όπου έχουμε σήμερα καλεσμένο. Ναι, τον περιμέναμε καιρό, ήρθε τελικά. Γιωργάρας Ιωαννίδης. Με ανοιχτές σακάλες με περιμένατε. Καλώς όρισες. Καλώς σας βρήκα, παιδιά. Από πέρσι θέλουμε να σε φέρουμε, Τα διακαώς. καταφέραμε. Τελικά τα καταφέραμε, ένα χρόνο Ναι, μετά. αλλά με φοβήσατε, θα φύγω. Εντάξει, Με κοίταξε. το που μπήκα δέχτηκα bullying. Εγώ πρέπει να το πω. Πειράζει. Αλήθειες δεν είπες να λέμε. Ναι, είναι αλήθεια, εντάξει. Είναι αλήθεια, το δεχόμαστε, Οκ. το αποδεχόμαστε. Όλοι που έρχονται εδώ δέχονται bullying. Ναι, Οκ. μην αγχώνεσαι, δηλαδή δεν κάνουμε διακρίσεις εμείς. Να μην νιώσω άβολα δηλαδή και άσχημα. Όλοι το περάσαμε. Όχι. Οκ. Όλοι το έχουν περάσει. Ωραία. Και επειδή είμαστε υπερπαραγωγή, Ναι. το 2025 μπήκε δυναμικά. Έχουμε αλλάξει θέσεις. Έχουμε... Ναι. Δηλαδή τρομερή κάθε εκπομπή. Πρέπει να βρούμε, δεν ξέρεις βέβαια, τι σε περιμένει. Και καινούρια σετ πρέπει να βρούμε. Λοιπόν, Την άλλη φορά, όπως λέγαμε πέρυσι, είχαμε κάνει μια εκπομπή πέρυσι. Που την είχαμε κάνει εδώ λίγο πιο δίπλα στον πάγκο. Και λέγαμε κάθε φορά πηγαίνουμε σε άλλο Σε άλλο δωμάτιο. δωμάτιο. Στο υπνοδωμάτιο, στο μπάνιο κάθε φορά. λοιπόν ο Γιώργος είναι εδώ, να το πούμε, επειδή έχει έρθει για δουλειά, έχει έρθει να τραγουδήσει ακόμα μία φορά στην Αθήνα, που νομίζω ότι και αγαπάς και σε αγαπάει, δηλαδή λαμβάνεις αγάπη από τον κόσμο. σχέση. Έτσι. Έχει ζήσει εδώ, είναι η κόρη σου εδώ. Θέλω... Φίλοι, κουμπάρι, γνωστοί. Μπράβο. Να μας πεις αρχικά πώς το βιώνεις εσύ όλο αυτό. Και... Αυτό που βίωσα σήμερα Εντάξει. δεν παλεύεται. Εντάξει, αυτό για εμάς είναι καθημερινότητα, να ξέρεις. Μιλάει για την κίνηση στους δρόμους. Απίστευτο. Αυτή την τρέλα, ναι. Απίστευτο. Αεροδρόμιο Αεροδρόμιο. Αθήνα πόση ώρα? Σήμερα ή γενικότερα? Σήμερα. Πάνω από 2 ώρες. Πάνω από 2 ώρες. Θα πάει πάρα πολύ καλά αυτό. Ναι. Ε, Εντάξει, είναι και οι μέρες τέτοιες, οκ, κατανοητό. είναι και οι μέρες τέτοιες, ναι, σωστά. Η πρώτη ερώτηση που θέλω να σου κάνω, που μου έρχεται στο μυαλό, μιας και έριξε για δουλειά, είναι να μας πεις αν υπάρχουν μεταξύ Αθήνας και Θεσσαλονίκης, όσον αφορά τον τρόπο παίξηματος κυρίως, στη μουσική. Ως προς τους μουσικούς, Ως προς τους μουσικούς, ως προς την επιτέλεση, να το πω έτσι, δηλαδή πώς παίζεται η μουσική, ως προς τον ήχο, δεν ξέρω πώς να το θέσω, να το καταλάβεις. υπάρχουν διαφορές, αλλά δεν είναι μια ερώτηση η οποία αντικατοπτρίζει όλη την απάντηση της ερώτησής σου. Δηλαδή είναι πολλά μέρη. Ναι. Καταρχήν στην Θεσσαλονίκη, τη Θεσσαλονίκη τι την κάνει Ποντιουμάνα? Λέμε η Θεσσαλονίκη Ποντιουμάνα. Την κάνει περιφέρεια Ποντιουμάνα. Το Κιλκής 40 λεπτά, η Κοζάνη, η Δράμα, η Καβαλά 1 ώρα. Που σημαίνει ότι ο τοπικός χαρακτήρας κάθε περιοχής πηγαίνει στην Κοζάνη. Κατά κύριο λόγο επικρατεί, ας πούμε, το όργανο το Αγγείο, ματσουκάτες. Άλλο ιδίωμα, άλλα χαρακτηριστικά, άλλος τρόπος διασκέδασης πηγαίνει στο Κιλκής. Το Κιλκής, κατά κύριο λόγο, το όργανο που επικρατεί είναι το κλαρίνο. Άλλη κουλτούρα, άλλο τρόπο διασκέδασης, που σημαίνει ότι ο τοπικός χαρακτήρας στη Θεσσαλονίκη και στην περιφέρειά της φαίνεται. Ναι. Στο εκάστοτε γλέντι, έτσι, σε κάθε γλέντι φαίνεται. Στην Αθήνα, που είναι ένα μεγάλο αστικό κέντρο, και η Θεσσαλονίκη, έτσι, απλά είπαμε τις διαφορές της Θεσσαλονίκης, έτσι, είναι κοντά στην περιφέρεια που την κάνει Ποντιομάνα. Δεν μπορεί να κρατήσει τον τοπικό χαρακτήρα. Ναι. Αλλοιώνονται στοιχεία. Ενίοτε, βέβαια, εκτός όλων των άλλων, επικρατεί και ένας, αν μπορώ να το πω σωστά, εντός εισαγωγικών θα το πω, ένας αφορισμός, δηλαδή με την κακή έννοια, με μια αρνητική χρειά, κοίτα πως παίζουν, ας πούμε, οι Βόρειοι, κοίτα πως παίζουν στην Αθήνα. Μιλάω και μιλάω για αμφότερες τις πλευρές τώρα. Κοίτα, αυτό το Θεσσαλονίκη Αθήνα, ρε παιδιά, ξεκινάει από το ποδόσφαιρο. Δεν μπορούμε να το... Και από τα κασέρια και από... Ναι, μπουγάτσες, σουβλάκια, καλαμάκια, οκ. Πλέον έχει γίνει λίγο γραφικό. Ναι.
Αλλά Ισχύει όμως. Και πλέον και το μετρό. Δηλαδή ήρθε να προσθεθεί νέα κόντρα. Ισχύει όμως αυτό. Δηλαδή εσύ φαντάζομαι ότι το έχεις ακούσει, το ακούς χρόνια. κοίτα, το ότι αυτό το υπάρχουν πράγμα. διαφορές στον τρόπο παίξήματος είναι καθαρά θέμα βιώματος, παιδιά. Είναι απόλυτα φυσιολογικό. Έτσι. Ο χλευασμός τώρα Θεσσαλονίκη-Αθήνα δεν το υιοθετώ αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Δεν τον υιοθετώ γενικότερα στη ζωή μου. Παντού έχει καλούς ανθρώπους και κακούς. Εμένα οι περισσότεροι φίλοι μου και οι καλύτεροι μου φίλοι είναι στην Αθήνα. Έτσι. Έχω και στη Θεσσαλονίκη. Και εκεί έχει τιτ. Παιδιά, έτσι. Τώρα για το καλό και κακό μουσικό είναι διαφορετικό το βίωμα. Θα πας στη Δράμα, παράδειγμα, και διασκεδάζουν αυτό που είπα προλίγο, με έναν διαφορετικό τρόπο. Όταν θα πάω στην Κοζάνη, θα το αλλάξω αυτό το μοτίβο. Θα πρέπει να πάω στο μοτίβο το δικό τους. Ναι, κατάλαβα. Εδώ είτε πας στη Γλυφάδα, είτε πας στο... είναι το ίδιο. Με κάποιες μικρές παραλλαγές. Έτσι. Άρα είναι φυσιολογικό και η μουσική να μην έχουν το βίωμα που έχει κάποιος πάνω. Ναι. Μπορεί να παίζουν πιο μουσικά εδώ. Έτσι. Αλλά να έχει χαθεί η ουσία, το βίωμα. Ναι. Καταλαβαίνω. Η τι λες. βιωματική σχέση με τη μουσική. Υπάρχουν ευκαιρίες για έναν μουσικό. Εντάξει, να μιλήσουμε για το στοιχείο σου. Μπορώ να Ξέρω πιω που είναι καφέ. Εννοείται. Εννοείται, και δείξε και να πάρουμε καμιά χορηγία. Υπάρχουν όμως ευκαιρίες για έναν μουσικό. Π.χ. εσύ είσαι στο ποντιακό στοιχείο. Ναι. Στη Θεσσαλονίκη, γιατί εδώ λέμε ότι είμαστε στο κέντρο, ας πούμε, των πραγμάτων. Που υπάρχουν ευκαιρίες σε σκηνές, να δοθεί βήμα σε κάποιους καλλιτέχνες. Εννοείς ένα παιδί που ασχολείται με την ποντιακή μουσική να υπάρχει ευκαιρία από τη Θεσσαλονίκη. Ναι. Ναι, παιδιά, νομίζω δεν. Απλά είναι δύσκολο γιατί όταν η ζωή σου είναι 500 χιλιόμετρα μακριά, έτσι. Και το έχει δείξει και η ιστορία. Και ο Στάθης ο Νικολαίδης από την Αθήνα ξεκίνησε, και ο Δημήτρης ο Καρσαβίδης και ο Γιώργος Ατματσίδης. Από εκεί και πέρα είναι το αν επιλέξεις να το κάνεις επαγγελματικά και το τι χρόνο διαθέτεις να το κάνεις αυτό. Αν είσαι πάνω σε ένα αυτοκίνητο πάνω κάτω. Και το κατά πόσο δουλεύεις, έτσι, κατά πόσο θα σε αγαπήσει ο κόσμος. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιο κατεστημένο που αποκλείει κάτι. Λέγαμε και πέρυσι, τώρα σε πάω κάπου αλλού, φεύγω λίγο από τη Θεσσαλονίκη. Είχαμε πέρυσι τον αδερφό σου εδώ. Προφανώς δεν την έχεις δει την εκπομπή. Άρα πάμε σε αίρες τώρα. Πάμε ναι, λίγο. Προχώρησε Άρα, εδώ. Ναι. Πάμε Πού θα 50 φτάσουμε? χιλιόμετρα απ' έξω. Θα δείξει. Και λέγαμε για το πώς ξεκινήσατε και οι δύο κάπως παράλληλα, ας πούμε, να ασχολείστε με τη μουσική. Οπότε Κατερίνα, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Ο Λάζος με περνάει 5 χρόνια. Ναι, εντάξει. Άρα δεν ξεκινήσαμε μαζί. Περίπου μαζί ξεκινήσατε. Μας είπε ότι πρώτα ξεκίνησε αυτός και μετά και εσύ λίγο ακολουθούσες. Εγώ δεν είχα καμία σχέση με το τραγούδι. Ναι. Με ζάλιζε, παιδιά, όλη την ημέρα. Ντίβρι. Όλη την ημέρα αγανάκτησα και έπρεπε να τραγουδήσω. Άσε που μην τον ακούσει το Λάζο να τραγουδάει. Όχι, Θα σας πω ένα περιστατικό. Εγώ μένω στην Αθήνα, ο Λάος είναι τότε Θεσσαλονίκη και με παίρνει τηλέφωνο και μου λέει: σου έκανα ένα τραγούδι, τα σπάει. Του λέω: οκ, πώς πάει? Και λέει: να. Του λέω: Λάζο, άστο. Όταν θα ανέβω πάνω, παίξει λίγα. Μας είπε δεν είχα, λέει, τραγουδιστή, αν θυμάμαι καλά. Και λέει έπρεπε, λέει, κάποιος να τραγουδήσει και το Γιώργος λέει σιγά σιγά. Μεγάλωσε σε ένα χωριό κατά κύριο λόγο ποντιακό, στο Λευκό Νασερών. Κοντά σε ένα μεγάλο αστικό κέντρο στις Σέρρες. Τα βιώματά μου είναι όταν η γιαγιά και ο παππούς σου μιλάνε, η γλώσσα επικοινωνίας είναι ποντιακή, έτσι, το βιώνεις πλέον το ποντιακό. Ναι. Παράδειγμα να σου πω, το δικό μου το παιχνίδι, η κούνια μου ήταν να πάω στο Δουρβάν. Όταν Δουρβάνης δεν είναι γιάγια. Ναι. Άρα αυτά είναι εικόνες, μυρωδιές, ήχοι, ακούσματα, όλα τα έχεις μέσα σου. Εγώ ξεκίνησα 5, 6, 7 χρονών, δεν θυμάμαι, ως χορευτής στο σύλλογο του χωριού. Μετέπειτα στην Ευξηνολέσχη Σερών. Τι έγινε? Συγγνώμη, είχε κάνει κάτι νεύματα με άγχος. Το έχουμε, γράφουμε. Συνεχίζουμε. Ναι, εννοείται. Εσύ γιατί δεν φαίνεσαι ποτέ στην κάμερα? Έτσι, είναι αφανής ήρωας. Μετέπειτα πήγα στην Ευξηνολέσχη Σερών.
Ο Λάζος έπαιζε στο χορευτικό και κάποια στιγμή, πώς ήταν και τότε τα ποντιακά, έτσι. Πηγαίναμε στην Εύξηνο Λέσχη, κάναμε την πρόβα μας και μαζευόμασταν τα παιδιά. Να κάνουμε μουχαπέτ. Ναι. Και τραγουδούσε ο Γιάννης, τραγουδούσε ο Γιώργος. Εκεί ας πούμε καταλάβανε οι άλλοι, γιατί εγώ δεν το κατάλαβα, ότι τραγουδάω καλά. Συνόδευσε μας με το χορευτικό σε μια παράσταση για να ομορφαίνει η παράσταση. Τώρα μιλάμε 7-8 χρονών. Όχι. Πιο μεγάλος ήσουν. Ναι, στα 13, 14, Ναι. έτσι. Μετά με το Λάζο στο σπίτι βοήθαμε λίγο, έτσι. Δεν είχα καμία σχέση με το χώρο. Άμεσα. Έτσι, τελείως τυχαία. Αλλά προέκυψε εν τέλει. Προέκυψε. Πότε ήταν η πρώτη σου δουλειά, θυμάσαι? Τι εννοείς δουλειά, επιπληρωμής, Επιπληρωμή. να πάρω μικρόφωνο πρώτη φορά και να τραγουδήσω. Και τα δύο. Πες μας πότε ήταν η πρώτη φορά που τραγούδιστες μπροστά σε κόσμο, να το θυμάσαι, γιατί φαντάζομαι ότι αυτό θα ήταν σε πιο μικρή ηλικία. Οπότε 12 με 13 χρονών. Πού ήταν, θυμάσαι? Σε ένα γάμο Σάκονο στη Χαρά χωρίων. Εγώ έπαιζα στην πλατεία, με πήραν σηκωτό Ναι. για να βγάλω ένα πρόγραμμα και το μυαλό μου ήταν άτε αφήστε με να πάω να παίξω. Εκείνο ήταν νομίζω η πρώτη φορά. Ο Πέρισσος Εμερτζίδης τραγουδούσε και τραγούδισα, δεν θυμάμαι πόσο, ένα πρόγραμμα. Ναι. Επαγγελματικά δεν θυμάμαι. Φαντάσου ότι η πληρωμή για μας, έτσι, και μέσα από τα χορευτικά, από τους συλλόγους, δεν ξέραμε να ζητήσουμε λεφτά. Ναι. Για μας η πληρωμή ήταν ότι θα μας δίνανε την ευκαιρία να τραγουδήσουμε στο χορό του συλλόγου και να κάνουμε το πρόγραμμα, το διάλειμμα του εκάστοτε καλλιτέχνη. Δεν ξέραμε ούτε λεφτά να ζητήσουμε, ούτε να μπούμε στην αφίσα. Σήμερα, ας πούμε, κάποια πράγματα που βλέπω και λέω δεν πάνε καλά τα πράγματα. Ναι. Ή πόση ώρα θα τραγουδήσω, όση ώρα σε πούνε. Μου έρχονται πολλές ερωτήσεις, αλλά θα σε ρωτήσουμε μετά για αυτά. Οκ. Επιπληρωμής δεν θυμάμαι. Μετά ξεκινήσαμε σε γάμους στο χωριό εκεί και στην γύρω περιοχή, σε ηλικία γύρω στα 15 με το Λάζο. Ωραία. Ξέρουμε ότι τραγούδησες όμως σε μικρή ηλικία. Ναι. Σχολείο πρέπει να πήγαινες ακόμα, επειδή εμείς είμαστε του FBI και τα ξέρουμε όλα. Από όσο γνωρίζουμε λοιπόν, τραγούδησες στις Σέρρες, ήταν το πρώτο μαγαζί. Δεν του λες και ότι τραγουδούσα εκεί σε ζώνη. Έτυχε βέβαια, πηγαίναμε να διασκεδάσουμε, ήταν ρεμπετάδικο. Και επειδή ήταν, ξέρεις, η ταβέρνα του χωριού, μαζευόμασταν όλοι γνωστοί και φίλοι. Εννοείται ότι θέλαμε και ποντιακά. Ποιος θα τραγουδήσει ποντιακά, ποιος θα παίξει, τα παιδιά του χωριού. Ναι. Που πλέον είχε φτάσει, ας πούμε, να γίνεται, δεν θυμάμαι ποια μέρα, η τάδε μέρα είχε και ποντιακά. Η ταβέρνα, πώς Γερόλικος. Γερόλικος, Γερόλικος, ναι. Ήταν η πρώτη φορά που πάλι για την παρέα τραγουδούσαμε, Ναι. αλλά ήταν πιο επαγγελματικά. Οι γονείς σου σε στήριζαν τις... ας πούμε, φαντάζομαι ότι από ένα σημείο και μετά κατάλαβαν ότι σου αρέσει το τραγούδι, ότι θέλεις να ασχοληθείς ίσως πιο ενεργά. Πώς αντιδρούσαν οι γονείς σου στο άκουσμα ότι ένας σύλλογος, ένα μαγαζί θέλει να σε πάρει για δουλειά? Πάντα είχαμε την ελευθερία σε αυτό που να το κάνουμε και υπό την καθοδήγηση, όχι επαγγελματικά, του πατέρα και της μάνας μου, αλλά τη στήριξη. Ναι. Έτσι. Ο μπαμπάς πάντα ήταν πιο συντηρητικός. Ας πούμε, μέχρι σήμερα δεν άκουσα ποτέ να λέει τραγούδησες καλά. Το καλύτερο που έχω ακούσει είναι να λέει καλά ήταν, αλλά. Η μάνα είναι λίγο διαφορετικά. Ναι, okay. εντάξει. Χρειάζεται και αυτή η φωνή. Ναι. Αλλά ποτέ γενικότερα στη ζωή μας είχαμε την ελευθερία στο να κάνουμε αυτό που θέλουμε. Σαν νέος, ποιο ήταν, ας πούμε, το πρότυπό σου Στο τραγούδι, στο τραγούδι? Ναι. Και Τώρα, γενικά, αν σας πω ότι δεν υπήρχαν πρότυπα. Δεν ξεκίνησα, ας πούμε, και έλεγα θέλω να μοιάσω αυτό. Καταρχήν, πρέπει να πω ότι δεν ξεκίνησα και είχα όνειρο της ζωής μου να γίνω τραγουδιστής. Ναι. Έτσι. Το απέφευγα πολλές φορές. Γενικότερα είμαι τραγουδιστής ψυχολογίας. Θα το καταλάβεις αν είμαι καλά, αν δεν είμαι καλά.
Πρότυπο τώρα που λες, στην πορεία δημιουργηθήκανε πρότυπα. Οι άνθρωποι που θαύμαζες και Ναι, τον σε καθένα το επηρεάσαν. θαύμαζες, δηλαδή θαύμαζα το Χρύσανθο για τις δυνατότητές του, έτσι. Αλλά θαύμαζα και τον Θόδωρο τον Παυλίδη για τον τρόπο που τραγουδούσε, αλλιώς σε ένα μαγαζί, αλλιώς σε ένα μουχαπέτ. Άρα και αυτός ήταν εν μέρη πρότυπο. Ναι. Ο Γιάννης ο Κουρτίδης, για μένα ήταν ένας σταθμός. Ο Γιάννης στο να ξεκινήσω και να χαράξω μια πορεία. Υπήρχαν πολλά πρότυπα που δημιουργηθήκαν στην πορεία. Είχαμε ρωτήσει και τον Λάζο πέρυσι, πρέπει να σε ρωτήσουμε και σένα. Οχ. Θέλουμε να μας πεις το μεγαλύτερο αρνητικό και το Ναι. μεγαλύτερο θετικό της συνεργασίας σου με τον Λάζο. Της συνεργασίας μου. Κοίτα, ο Λάζος, τα αρνητικά στοιχεία του Λάζου τα αγαπάω και τα θετικά τα θαυμάζω. Τι εννοώ, έχει μια ιδιομορφία ο Λάζος με τις ιδιαιτερότητες αυτές. Τα αρνητικά να γίνονται θετικά. Τι εννοώ. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Το πείσμα, ας πούμε, του Λάζου είναι στα αρνητικά, θεωρητικά. Αλλά αποδείχτηκε στην πορεία μου απέδειξε ότι τελικά είναι θετικό. Όταν κάποια στιγμή, δεν θυμάμαι ποια χρονολογία, μου είπε θα κάνω το μια λίρα για όλους τους λαούς. Θα κάνω αυτό το project. Δεν υπήρχε ονομασία τότε. Τον κοιτάω και του λέω τα χάσες τελείως, έτσι. δεν σε καταλαβαίνω. Καταρχήν τι σχέση έχει αυτό που κάνουμε με αυτό που θες να κάνεις. Ο λαός πάντα είχε τις μουσικές ανησυχίες, έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης και προσέγγιση πάνω στη μουσική που αποδείχτηκε τελικά ότι ήταν πολύ πιο μπροστά από μένα και από πολλούς άλλους, έτσι, που το κατάλαβα τώρα. Όταν ένας άνθρωπος ξεκινάει να κάνει μια υπερπαραγωγή τότε, έτσι, χωρίς χορηγίες, χωρίς την οικονομική στήριξη, χωρίς media, χωρίς promotion και management και τα καταφέρνει, Ναι. έτσι. Είναι άξιο θαυμασμού αυτό το πείσμα που θεωρητικά είναι αρνητικό. Ναι, που μπορεί εκ πρώτης όψεως να φαίνεται αρνητικό, αλλά Ναι. εν τέλει γίνεται για καλό. Ύστερα το θαυμάζω για πράγματα τα οποία μουσικά πολλές φορές διαφωνούσαμε. Αλλά μέσα από αυτή τη διαφωνία βγαίνανε καλά πράγματα. Εγώ είμαι πιο συντηρητικός ως προς την παράδοση. Ο λαός ήταν πιο open mind. Όταν του έλεγα τι είναι αυτό που κάνεις. Τον βλέπω τώρα μετά από τόσα χρόνια, το ήθος που έδειξε σε αυτό που κάνει το κάνει σε ένα κοινό το οποίο είναι μακράν από μας. Όταν θα τον καλέσεις σε ένα χορό, σε ένα ποντιακό σύλλογο, δεν θα σου παίξει αυτά που παίζει. Γι' αυτό το πράγμα το θαυμάζω. Εγώ θυμάμαι το το ήθος αρνητικό αυτό το πάντως πράγμα. που είχε πει για τον Γιώργο. Είχε πει το αρνητικό του Γιώργου είναι ότι είναι τελειομανής. Όχι, είχε πει και κάτι άλλο. Αυτό το είχε πει νομίζω για θετικό. Είχε πει ότι τραγούδαγε πολύ ψηλά. Α, ναι, μπράβο, και μπράβο. κούρδιζε τη λύρα του ψηλά. Ναι. Καλά, έχει πολλά να σας πω. Να σας πω το αρνητικό το δικό μου. Το έλεγα. Ξέρω εγώ, μου λέει τι θα παίξουμε. Του έλεγα, ξέρω εγώ, μία να δω, μία να εκεί. Ετοιμαζότανε, πήγαινε να παίξει και με το που έβγαινα πάνω στην πίστα τον έλεγα βάρε λόγω μιλέτατο. Αν του έδινε όπλο θα με σκότωνε. Θέλω να μας πεις μία ιστορία που έχετε ζήσει τώρα εντός ας πούμε μουσικής σαν αδέρφια και σαν συνεργάτες ταυτόχρονα που καμιά φορά αυτοί οι ρόλοι μπορεί και να συγκρούονται. Δηλαδή η οικειότητα που μπορεί να έχεις κάποιον, Χάρη και εσύ το ξέρεις αυτό με τον αδερφό σου, μπορεί να είστε πολύ οικοί ρε παιδί μου και να τα λέτε τα πράγματα αφιλτράριστα όπως τα σκέφτεστε. Κοίτα, και... τόσα χρόνια υπάρχουν πολλές στιγμές. Άλλες για γέλια, άλλες για κλάματα. Τι στιγμή θέλεις να σου περιγράψω. Ιδανικά με τσακωμό θέλω. Τσακωμό, θα σου πω. Στο Να κορτσόπο. χυθεί αίμα. Στο κορτσόπο. Και Εγώ λίγο- γενικότερα βρίσκε με. Ναι. Δεν με πειράζει. Έχω υπομονή μεγάλη. Δεν μπορώ τη χειρονομία. Έχω θέμα ρε φίλε. Μας βάζει το κλίμα Η τώρα. χειρονομία εννοείς να σε ακουμπήσει κάποιος ή... Όχι, να με κουνείς. Ο καθηγητής με κουνούσε το δάχτυλο και τρελανόμουν. Βρίσκε με, δεν με πειράζει. Μην με κάνεις χειρονομία. Έβγαινα να τραγουδήσω στο κορτσόπον.
Κάτι ήθελε να με ρωτήσει ο λαός, έπαιρνε το δοξάρι και με έκανε αυτό πάνω στον ώμο. Του λέω, μην μου το ξανακάνεις αυτό. Λέει, αφού λέει δεν γυρνάς, δεν μ' ακούς. Του λέω, εντάξει, θα περιμένεις μέχρι να γυρίσω. Ξανά. Κάποια στιγμή το πήρα και το σπάσα. On stage. Ναι, δεν. Και έπαιξε με άλλο, είχε κι άλλο. Όχι, λέει, εντάξει, δεν τα βάζουμε αλλιώς, Τα πήρε στο κρανίο. Λοιπόν, μιας και μας είπες τώρα για το Κορτσόπον και έχοντας περάσει από όλα τα μεγάλα κέντρα, αν μπορώ να το πω έτσι, της παλιάς εποχής θα λέγαμε. Διότι πλέον έχουν εκλείψει τα μαγαζιά. Δεν υπάρχουν πλέον μαγαζιά αυτού του είδους τα μαγαζιά. Σου λείπουν αυτά τα μαγαζιά και θεωρείς ότι λείπουν γενικότερα από το χώρο τα μαγαζιά? Ναι. Αυτό αποδεικνύεται γιατί, παιδιά, τα μαγαζιά τότε είτε ήταν η Λεμόνα στο Μενίδη, το Κορτσόπον, τα μαγαζιά στην Αθήνα ήταν αυτά, έτσι δεν είναι? Ναι. Και πιο παλιά υπήρχαν κάποια άλλα που δεν τα πρόλαβα, δεν γνωρίζω να πω. Στη Θεσσαλονίκη ήταν επίσης η Λεμόνα, το Μήθριο, η Αυλαία. Ήταν μαγαζιά που δημιουργούσαν χαρακτήρες, καλλιτεχνικούς χαρακτήρες. Τι εννοώ? Ενεργοποιούσαν τον εγκέφαλο του καλλιτέχνη να γίνει δημιουργικός. Πήγαινε στο Μήθριο, 70-80 τετραγωνικά πίστα, το χέρι σου πήγαινε έτσι και έλεγες πώς θα τους κάνουν να σηκώθουν να χορέψουν. Έπρεπε να σκεφτείς, να δημιουργήσεις. Ναι. Πήγαινε στο Παρακάθ, που ήταν ένας χώρος που έπρεπε να είσαι πολύ προσεκτικός με το ρεπερτόριο. Έτσι. Αυτά όλα φτιάχνανε έναν καλλιτέχνη. Δημιουργούσαν τη σκέψη του, τη δημιουργία του, όλα. Όταν δεν υπάρχουν πλέον οι πίστες, ανοίγουν κατά καιρούς κάτι μπαράκια, καφετέριες, μαγαζιά μικρά που έχουν και ποντιακά. Δεν είναι το ίδιο. Δεν υπάρχει σεζόν καταρχήν, έτσι. Είναι κακό. Το καταλαβαίνεις ότι ζούμε πλέον μια διαφορετική εποχή, τελείως διαφορετική εποχή. Που τη θέση των μαγαζιών αυτών την έχουν πάρει οι σύλλογοι. Ναι. Θα σε πάω τώρα κάπου αλλού, γιατί εσύ πέρασες από αυτό το στάδιο όταν ήσουν μικρός, δηλαδή ξεκίνησες μέσα από ένα μαγαζί. Θα λέγουμε ότι ένα μαγαζί λειτουργούσε τότε ως φορέας για να κάνει και μία νέα πρόταση στο χώρο. Πλέον όλοι οι καλλιτέχνες... Καλλιτεχνική πρόταση. Ναι, μία καλλιτεχνική πρόταση στο χώρο. Πλέον όλοι οι καλλιτέχνες βασίζονται στον εαυτό τους. Προσπαθούν δηλαδή να κάνουν παραγωγές με ίδιους πόρους, δηλαδή από το δικό τους, κάνοντας το δικό τους οικονομικό κουμάντο. Τι θα συμβούλευες εσύ έναν καλλιτέχνη στις μέρες μας? Δηλαδή πώς πρέπει να ξεκινήσει ένας καλλιτέχνης να μπορέσει να στηριχτεί στα πόδια του? Καταρχήν ξεκινάς να κάνεις κάτι, με τι σκεπτικό ξεκινάς να το κάνεις κάτι? Να πάρεις εύκολο 1 εκατοστάρικο, 2 και το βλέπεις καθαρά οικονομικά, το αγαπάς και πληρώνεις για να μάθεις? Τι εννοώ? Μπορεί να γίνω κακός και να μην είμαι αρεστός, αλλά νομίζω ότι είμαι υποχρεωμένος να τα πω για να μπουν κάποια πράγματα στη θέση τους. Σου το είπα και πριν. Κλείνανε το Γιάννη τον Κουρτίδη, πήγε στην εύξη ο Λέξης Σερών. Θα τραγουδήσει όταν θα κατέβει να κάνει τσιγάρο ο Γιάννης. Όταν θα είναι το διάλειμμα του. Εννοείται ότι είναι χαρά μου. Εννοείται ότι η πληρωμή μου είναι ότι θα κάτσω να τον ακούσω και θα μάθω. Εννοείται ότι δεν ζητάς αφίσα. Ποιος είμαι εγώ για να ζητήσω αφίσα εκεί? Το Γιάννη ήρθανε, το Κουρτίδη ήρθανε να ακούσουνε. Εγώ είμαι το παιδάκι του συλλόγου, τι όμορφα, τι καλά. Οκ. Μου δίνει το έναυσμα ο σύλλογος, μου δίνει το βήμα να αποδείξω αν αξίζω. Ναι. Έτσι. Από εκεί και πέρα θα το δείξει η πορεία η δική μου και η καλλιτεχνική και όλο το υπόλοιπο κομμάτι. Έτσι. Με το ζόρι δεν μπορεί να γίνουν. Και πλέον ζούμε σε μια εποχή, παιδιά, που κάθε εποχή έχει τις ανάγκες της και δυστυχώς ζούμε στην εποχή του social. Για να πάω να τραγουδήσω στο Μήθριο, είτε εγώ είτε οποιοδήποτε, έπρεπε να αποδείξω ότι είσαι καλός τραγουδιστής.
Ότι μπορείς να γίνεις καλός τραγουδιστής. Ναι. Δεν τους ενδιέφερε αν έχεις κόσμο. Δεν περιμέναν κόσμο από τον Γιώργο τον Ιωαννίδη. Άσχετα αν είχες. Τους ενδιέφερε να μπορείς να σταθείς δίπλα στον τότε Στάθη Νικολαίδη. Αξίζει, είναι καλός. Σήμερα, παιδιά, έρχεται σε δεύτερη μοίρα αυτό. Σήμερα πρέπει να ξέρεις να χειρίζεσαι καλά τα social, το Instagram, και αν το χειρίζεσαι καλά, είσαι ο καλύτερος τραγουδιστής. Ο καλύτερος ποδοσφαιριστής, ο καλύτερος μπουζουξής, ο καλύτερος, γενικότερο είναι το θέμα, έτσι. Ζούμε σε αυτή την εποχή. Είναι κακό. Υπάρχει σωστός τρόπος να χειρίζεσαι τα social? Θα ρωτήσεις έναν ειδικό, εγώ δεν τα πάω καλά με αυτά. Εσύ, τι πιστεύεις εσύ? Τη γνώμη τη δικιά σου. Δηλαδή πώς πρέπει να τα χειρίζεται ένας καλλιτέχνης στα social? Δεν, είναι πολύ υποκειμενικό, Γιάννη, Ναι. αυτό. Δηλαδή, να σου πω κάτι, για μένα μπορεί να είναι πολύ κακό γενικότερα τα social και ο άλλος θα σου πει, εγώ μέσα από τα social με έμαθε ο κόσμος. Άρα η επιτυχία, νάτι. Δεν θα με ήξερε κανένας. Μπορείς να πεις ότι είναι λάθος αυτός ο τρόπος? Ας κάνει ο καθένας ό,τι τον εκφράζει. Ναι. Λοιπόν. Να πάμε λίγο στη δισκογραφία. Που υπάρχει Δεν και τα αυτό. θυμάμαι. Είχαμε μιλήσει και με τον Λάζο πάλι γι' αυτό. Γενικά σήμερα θα κάνουμε μια επανάληψη ό,τι είχαμε πει με τον Λάζο, απλά από τη δικιά σου πλευρά. Όχι, εννοείται κάνουμε πλάκα. Μας είχε πει και ο Λάζος λοιπόν ότι δεν είχατε λόγο να εμφανιστείτε αν δεν είχατε να παρουσιάσετε κάποια ολοκληρωμένη δουλειά. Ναι. Και έχετε κάνει πλέον 4 δισκογραφικές δουλειές. 4 κάναμε. 4. Οκ. Για να το Λένε οι λες. πληροφορίες μας. Εκτός αν υπάρχει κι άλλη κρυμμένη ή στα σκαριά που ετοιμάζεται. Γενικότερα δεν το έχω με τη μνήμη. Θα σου πω κάναμε το τραγούδι με τον Λάζο. Δεν θυμάμαι τον τίτλο. Τώρα που ήρθε από τον Καναδά. Το κάναμε και βίντεο κλιπ. Πω ντροπή, αυτό κόψτε το. Εγώ το παθαίνω συνέχεια. Τι εννοείς? Κάναμε αυτό το τραγούδι. Ναι. Θα το βάλω από κάτω, θα με. Ναι. Πάω να τραγουδήσω στην Καβάλα και λέει ο Μπάμπης ο Ιακημίδης είναι και το τραγουδάει και μου αρέσει. Και του λέω ρε εσύ, ποιανού είναι αυτό? Και αυτός νομίζω ότι τον κάνω πλάκα. Γελάει. Συνεχίζει, τραγουδάει. Του λέω ποιανού είναι? Μου λέει δικό σου. Οκ. Ναι, δεν το έχω. Ωραίο, εντάξει. Γενικότερα, ναι. Έπρεπε να υπάρχει μια πρόταση για να κάνουμε κάτι. Αλλιώς δεν θα μπαίνα στη διαδικασία να πω ότι περάσαν 1 ή 2 χρόνια ή 3 και πρέπει να κάνω μια δουλειά. Δεν είμαι αυτής της φιλοσοφίας ότι κάθε χρόνο ή κάθε 2 χρόνια πρέπει να κάνω μια δισκογραφία. Είχες την ανάγκη δηλαδή, την καλλιτεχνική ανάγκη για κάθε δίσκο να προτείνεις κάτι καινούριο και γι' αυτό Όταν το είχα έκανες. να δημιουργήσω, κατά κύριο λόγο, ο Λάζος θα μου στέλνει τα κομμάτια, αν μου άρεσε, οκ, πάμε να τα κάνουμε. Αλλιώς δεν έμπαινα στη διαδικασία, όχι. Μέσα από κάθε δισκογραφία, τι προσπαθούσες να περάσεις στον ήχο σου ή στο στίχο ή στον τρόπο τραγουδίσματος? Τίποτα. Τίποτα. Απολύτως. Εννοώ τι πρόταση, ενδεχομένως και μουσική που Θα μπορεί σου να... πω. Το μόνο έκανα τραγούδια, έκανε ο Λάζος, θα τραγουδούσα αυτά που χάιδευαν το αυτί μου και εκφράζανε την ψυχή μου. Από εκεί και πέρα, το έχει πει ο λαογράφος ο Στάθης ο Ευσταθιάδης, ακροατής των ακροατών μου δεν έγινα ποτέ. Μ' αγαπάνε για αυτό που δίνω και συμπίπτουν οι αγάπες μας και τα συναισθήματά μας. Δεν έκανα ποτέ κάτι γιατί περνάει τώρα αυτή την εποχή στον κόσμο και δεν νομίζω ότι θα το κάνω και ποτέ. Ναι. Για να γίνουμε όμως τώρα δικηγόροι του διαβόλου, Ναι. έχεις πάρα πολλά χρόνια να κάνεις άλμπουμ, ολοκληρωμένη δουλειά. Θεωρείς πλέον παροχημένο το να κάνει κάποιος άλμπουμ? Δηλαδή βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια έχεις δοκιμάσει και άλλα πράγματα. Έχεις κάνει βίντεο κλιπ, κάνεις μεμονωμένες παραγωγές, singles δηλαδή, που είναι πιο πολύ της εποχής, είναι είναι, αυτό πιο που μέσα στην συζητήσαμε εποχή. πριν. Ζούμε σε μια εποχή τελείως διαφορετική. Καταρχήν το βινίλιο και αντικαταστάθηκε από το CD, το CD αντικαταστάθηκε από το στικάκι, έτσι.
που τότε υπήρχε λόγος να βρεις 10 τραγούδια, 12 να τα κάνεις. Πλέον ζεις στην εποχή των social που δεν θα κάτσεις να ακούσεις. Θα μπεις στο αυτοκίνητο, θα βάλεις YouTube από το κινητό. Θα βάλεις μεμονωμένα τραγούδια. Ζούμε μια εποχή που η εικόνα είναι πιο δυνατή από τον ήχο. Έτσι. Άρα πρέπει να συνοδεύεται από ένα κλιπ. Ναι. Η άποψή μου. Και ναι, έκανα ας πούμε μέσα στον κορονοϊό το George and Friends. Κάναμε και είστε σήμερα Η πρώτη, ναι, η πρώτη. είχαμε την τύχη. Ένα medley με τον Μπάμπη τον Κιμανατζίδη που κυκλοφόρησε σήμερα. Το ανεβάσαμε σήμερα. Δεν κυκλοφόρησε σήμερα, το 25 είναι το επεισόδιο σου. Κυκλοφόρησε πριν λίγο. Εντάξει, μαγνητοσκοπημένο είναι. Παιδιά, έχει δίκιο. όσοι βλέπετε Έχει δίκιο. αυτή την εκπομπή, εμείς δεν το γυρίσαμε την ώρα που το βλέπετε. Γυρίσαμε πριν το 2000. Έκανα το George and Friends μες στον κορονοϊό. Πρόσφατα κυκλοφόρησε και το medley που κάναμε με τον Μπάμπη τον Κιμανατζίδη. Γενικότερα ζούμε σε μια εποχή που θέλει να συνοδεύεται με εικόνα ο ήχος. Τώρα τι ετοιμάζεις αυτό τον καιρό, θα μας δώσεις καμιά είδηση? Εσύ τώρα θέλεις να Ειδήσεις πας θέλω, εκεί. ειδήσεις θέλω. Για να βγάλω αυτό που θέλεις πρέπει να είμαι σίγουρος. Το μόνο που μπορώ να σου πω... Πες το σου μεταξύ είπε- μας, Σου θα είπε ο λέει. Γιάννης, μεταξύ Ο μας. Γιάννης. Μεταξύ μας. Μα σας άκουγα, ήσουν σε ανοιχτή ακρόαση. Το μόνο που μπορώ να πω είναι για το 26, αν θα γίνει και μπορέσω να τα καταφέρω, είναι ένα όνειρο ζωής. Κάποιοι θα το καταλάβουν, κάποιοι όχι. Το οποίο νομίζω ότι δεν έχει ξαναγίνει. Μακάρι να γίνει, θα πω εγώ. Ναι. Θα σου πω μετά, θα σας πω μετά τι είναι αυτό. Ή θα μας πει ο Γιώργος. Ναι. Να μην τη δώσουμε την είδηση, προτείνω. Όχι, θέλω να είμαι σίγουρος ότι γι' αυτό δεν το δίνω. Δεν κρατάω κάτι κρυφό, αλλά να δούμε. Μακάρι. Σίγουρα θα είναι κάτι μοναδικό που δεν έχει ξαναγίνει. Μακάρι να γίνει. Και κάποιους θα αρέσει, σε κάποιους όχι. Έτσι. Εντάξει, δεν μπορεί να αρέσει πάντα σε όλους. Δεν πειράζει. Και καλό, και καλό είναι να μην το αρέσει. μο- Καλό είναι Κοίτα, να μην αρέσει. Το μόνο σίγουρο είναι ότι προσφέρει πολλά μπόνους στον πολιτισμό του Ποντιακού. Να σε πάω καβαλού. Όχι. Θα φύγουμε από Καλυθέα, θα πάμε. Ναι. Μεταξύ άλλων ασχολείσαι και με τα κοινά στους συλλόγους. Δηλαδή είσαι στο Δουσού του Κορδελιού. Μπράβο. Ελευθέριο Σύλλογο Κορδελιού. Γοντιών του Κορδελιού. Και να σε ρωτήσω, επειδή είναι από ό,τι έχω καταλάβει ένα θέμα που μερικοί έχουν αυτή την άποψη, άλλοι έχουν άλλη, αν πρέπει οι καλλιτέχνες να ασχολούνται με τα κοινά, τα εκάστοτε κοινά, εσύ επέλεξες να είσαι σε ένα σύλλογο ποντίων. Δεν το επέλεξα εγώ, αλλά γιατί να έχουμε τέτοιες... ένας καλλιτέχνης που γνωρίζει το ποντιακό ανά την Ιφίλιο. Έτσι, όπου υπάρχει ποντιακό σύλλογος, φαντάζομαι έχουν πάει και γνωρίζουν τα προβλήματα του εκάστοτε συλλόγου και γενικότερα του ποντιακού ελληνισμού και έξω. Δεν έχει άποψη και δεν μπορεί να βοηθήσει ένας καλλιτέχνης, και μπορεί να βοηθήσει ποιος? Εντάξει, δεν συνηθίζεται από τους καλλιτέχνες. Από εκεί και πέρα, παιδιά, είναι θέμα αν έχεις χρόνο, κατά πόσο θέλεις να τσαλακωθείς ή όχι. Εμένα, ας πούμε, Αυτό πιστεύεις ότι τσαλακώνεσαι? σίγουρα για κάποιους δεν είναι άρεστο. Έτσι. Για να πω πώς ξεκίνησε όλη αυτή η συνεργασία, καταρχήν πρέπει να το πω και δημόσια, να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα αυτή που η Θεοδόρα Σεμερτζίδου είναι πρόεδρος. Παιδιά, είμαι μέσα σε συλλόγους, όχι, από πριν ξεκινήσω να τραγουδάω, όπως σας είπα, τέτοια οργάνωση και τέτοια ο καθένας να έχει το τομέα του και να δουλεύουνε, δεν έχω συναντήσει. Με τη Θεοδόρα ξεκίνησε η συνεργασία με το σύλλογο του Κορδελιού, όταν μέσα στον κορονοϊό θέλανε να ετοιμάσουμε μια συναυλία. Εννοείται ότι το ανέλαβα με χαρά, γιατί μου ζητήθηκε, και παρόλο που ήταν δύσκολη περίοδος, νομίζω ότι τα καταφέραμε, παρουσιάσαμε κάτι το οποίο δεν είχε παρουσιαστεί μέχρι τότε. Από θέμα stage, ήχο, φως, τα πάντα.
όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε για τις ανησυχίες μας για το αύριο του Ποντιακού με τη Θεοδώρα, τότε ήταν που μου είπε θέλουμε τη βοήθειά σου, αλλά τη θέλουμε ενεργά. Για να μπορέσουμε να κάνουμε πράγματα πρέπει να θέλεις να μπει στο ΔΣ. Η πρώτη απάντηση μου ήταν όχι. Όχι, στεγνό όχι. Βλέποντας μετά να παίρνουν βήμα ο κάθε ημιμαθής μέσα από ένα Facebook και να λέει ό,τι του κατεβαίνει, ένιωσα όχι απλά ευθύνη, ένιωσα συνένοχο σε αυτό το πράγμα που το αφήνω και δεν λέω την άποψή μου. Και είναι αυτό που είπα προλίγο. Αν δεν πω την άποψή μου εγώ και οποιοδήποτε καλλιτέχνης που γνωρίζει κάτι περισσότερο, έτσι, ποιος θα την πει? Είναι Ναι. σημαντικό πάντως αυτό που λες για τη συνενοχή. Εννοείται. Ναι. Εκεί ήταν που λέω, Θεοδώρα, για να μπορέσουμε να κάνουμε δουλειά, εγώ πρέπει να γνωρίσω το διοικητικό. Πρέπει να δω, σκεφτόμαστε το ίδιο, έχουμε τους ίδιους στόχους ή ο καθένας τα γνωστά μέσα στους συλλόγους είναι για κάποιον δικό του λόγο εκεί. Είναι κοινή η δομή που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Και νομίζω ότι φάνηκε και με τις ημερίδες που έχουμε κάνει και με όλο το έργο αυτή την τριετία τέλος πάντων. Μιας και αναφέρθηκες πριν στη συναυλία και βλέποντας ότι καλώς ή κακώς οι σύλλογοι στις μέρες μας βασίζονται πάρα πολύ στο γλέντι, στο ετήσιο γλέντι τους, είτε αυτό είναι χορός είτε είναι πανηγύρι. Πιστεύεις ότι εμείς ως καλλιτέχνες μπορούμε να επέμβουμε δυναμικά σε αυτή τη διαδικασία και να προτείνουμε κάτι άλλο? Είτε είναι συναυλία είτε δεν ξέρω και εγώ τι. Κοίτα, Και πώς αυτό θα βρει και απήχηση στο κοινό, γιατί καλώς ή Παιδιά, κακώς βλέπουμε ότι το κοινό ζει από το είτε γλέντι καλός και από το είτε πανηγύρι. κακός, το μέσο που έφερε ένα νέο, ακόμα και εμένα τότε, να αγαπήσουμε τον ποντιακό χώρο, δεν ήταν στα 15 μας να ανοίξουμε ένα βιβλίο του Κώστα του Διαμαντίδη, έτσι, που είναι η χρυσή πένα. Ναι. Οκ. Αλλά στα 15 μου ο χορός και το τραγούδι με έφερε κοντά στο ποντιακό. Φαντάζομαι και εσένα. Ναι. Έτσι, φαντάζομαι και εσένα. Εμένα δεν με έφερε, αλλά Όχι. δεν είμαι πόντιος γι' αυτό. Δεν έχει σημασία αυτό. Πώς γνώρισες το ποντιακό? Μέσα από τη μουσική και το χορό. Ναι. Έτσι. Από εκεί και πέρα το να προτείνεις κάτι άλλο πρέπει να είσαι μέσα σε ένα διοικητικό. Τι θα μπορούσε Το να είναι πρώτο αυτό το πράγμα άλλο, που τους είπα είναι «ΟΚ, πάμε να λύσουμε προβλήματα που υπάρχουν εδώ και δεκαετίες. Θέλω να μάθω. Από πού θα μάθω? Την παιδεία, το να σηκωθώ στο λεωφορείο για να κάτσει ο παππούς, την πήρα από το σπίτι μου. Τη μόρφωση από το σχολείο. Θέλω να μάθω κάτι για τα ποντιακά. Από πού θα τα μάθω? Ο σύλλογος θα έπρεπε να δώσει μόρφωση. Δεν πρέπει να λειτουργεί ο σύλλογος σαν ένα γυμναστήριο που πάμε να χορέψουμε και ο στόχος μας είναι πάμε να κάνουμε ένα πετυχημένο χορό με τον Χ Ιωαννίδη. Ναι. Έτσι. Πρέπει να έχει και άλλες δράσεις. Τι δράσεις πιστεύεις? Σε μια συναυλία, ας πούμε, μια ημερίδα που είπες, τι θα μπορούσε Εμείς να κάναμε είναι αυτό? ήδη 3-4 ημερίδες, κάναμε μία συναυλία, το πανηγύρι μας γίνεται. Δεν είναι κάτι Συγκεκριμένο. συγκεκριμένο. Ναι. Ακόμα, συγγνώμη, επεμβαίνω. Ακόμα και αν αυτές οι δράσεις μπορεί να μην έχουν μεγάλη απήχηση. Εννοείται. Ναι. Είσαι υποχρεωμένος να το κάνεις. Κανένας να μην είναι. Και Η πώς θα πρώτη φέρεις την ημερίδα που απήχηση κάναμε νομίζω σε ήταν αυτό? Ναι, το ρώτησα και εγώ. Το ρώτησα. 30-40 άτομα. Τι μου είπες, δεν άκουσα. Πώς θα δημιουργήσεις μαζικότητα σε αυτές τις δράσεις που μπορεί να μην ενδιαφέρουν? Δεν το κάνω γιατί θέλω να φέρω μαζικότητα. Το κάνω γιατί το έχω χρέος. Ναι. Εγώ τουλάχιστον έτσι νιώθω και λειτουργώ. Το έχω στο αρχείο του συλλόγου. Κάναμε μια ημερίδα συνέντευξη γνωρίζεις, πήγε πάρα πολύ καλά. Κάναμε για τη μουσική, κάναμε για το χώρο. Προβλήματα που τα συζητάμε παιδιά όλοι στα καφενεία και στις καφετέριες. Προβλήματα τα οποία έχουν διχάσει το χώρο εδώ και πάνω από δεκαετία και έχει μείνει να συζητιέται πλέον στην καφετέρια και στο σύλλογο να μην δίνουμε. Έλα εδώ ρε φίλε, είμαι χοροδιδάσκαλος και πληρώνομαι. Θέλω να μάθω 5 πράγματα τα οποία διχάζει όλη την νεολαία. Είτε για το τραγούδι, είτε για το χορό, είτε για τη φορεσιά, είτε για πολλά πράγματα. Έτσι.
Κάναμε μια ημερίδα με τον Ματθαίο τον Τζαγορίδη και τον Γιάννη τον Τζανασίδη για να μιλήσουν πριν από το 22 για τη μουσική και μετά το 22. Κάποιες είχαν απήχηση και κάποιες όχι. Το έκανα όμως. Έτσι, έχω χρέος, δηλαδή υπάρχει αρχείο που αν θέλεις κάτι να δεις θα μπεις μέσα στο σύλλογο και θα το δεις. Λοιπόν, τον τελευταίο καιρό, μιας και μιλάμε για εναλλακτικές δράσεις που κάνουν οι σύλλογοι, βλέπουμε ότι και εσύ κάνεις κάποιες ημερίδες, συμμετέχεις μάλλον σε κάποιες ημερίδες μαζί με τη Μυροφόρα, την Ευσταθιάδου. Πρόσφατα συμμετείχατε και σε μια ημερίδα στη Γερμανία, στο Weiblingen, που γίνεται στην ουσία ένας διάλογος, θα λέγαμε, για διάφορα ζητήματα. Και αυτό που μου κάνει εντύπωση προσωπικά και θέλω να το σχολιάσει κιόλας, εκτός από αυτό καθ' αυτό το κομμάτι της ημερίδας και το πόσο σημαντικό είναι να γίνονται, είναι πώς γίνεται ένας καλλιτέχνης να είναι τόσο rock, αν μπορώ να το πω έτσι, αλλά να σκέφτεται παράλληλα τόσο εναλλακτικά. Δηλαδή, δεν ξέρω αν με καταλαβαίνεις. Ροκ είναι ο τρόπος ζωής, έτσι. Αλλά ροκ είναι όλο αυτό το πράγμα. Για τις ημερίδες τώρα που μου λες, με την Μυροφόρα την Ευσταθιάδου γνωριζόμαστε από 16-17 χρονών. Οι πορείες μέσα στο ποντιακό, δηλαδή όλοι οι ποντιακοί, αυτό το περάσαμε όλο μαζί, σαν παρέα και με πολλούς άλλους ανθρώπους, έτσι. Όταν κάποια στιγμή βρεθήκαμε και αρχίσαμε να μιλάμε για τους προβληματισμούς μας, της είπα ότι πλέον δεν γίνεται να ασχοληθείς εσύ με το κομμάτι το δικό σου της λαογραφίας και εγώ απλά με το κομμάτι το δικό μου. Πρέπει αυτό που έχεις αποκτήσει ως γνώση να το διοχετεύσουμε. Και αυτό που έχω αποκτήσει εγώ. Κάναμε μια ημερίδα στο Weiblingen για το Cars. Γιατί ας πούμε το Cars έχει δεχτεί τόσο μεγάλες επιρροές και μουσικές αλλαγές σε σχέση ας πούμε με κάποια άλλη περιοχή του πόντου. Και το ονομάσαμε Cars ΑΒΓ. Cars προ-Ελλάδας, Cars Ελλάδας και Cars σήμερα. Έτσι. Κάποιος που τον ενδιαφέρει μπορεί να το δει και να καταλάβει κάποια πράγματα από αυτά που συζητάμε. Νομίζω ότι παιδιά αυτό που πρεσβεύουμε πρέπει να το διορθώνουμε και να το κάνουμε upgrade γενικότερα. Ό,τι μπορεί ο καθένας να κάνει. Αυτό μπορώ να κάνω εγώ, αυτό μπορεί να κάνει η Μυροφόρα, αυτό μπορείς να κάνεις εσύ. Η αγάπη μας για τον πόντο. Αυτό που κάνεις, η αγάπη σου γι' αυτό δεν είναι. Ναι. Σωστά. Ναι. Ωραία, τώρα που είσαι ενεργό μέλος και στο Διοικητικό Συμβούλιο σε ένα σύλλογο, βλέπεις και τις ανάγκες που έχει ένας σύλλογος, ότι πολλές φορές για να βιοποριστεί χρειάζεται και το κέρδος, χρειάζεται τα χρήματα από μια μεγάλη εκδήλωση όπως είναι το Γλέντι ή το Πανηγύρι. Ωστόσο, για να κάνω πάλι το δικηγόρο του διαβόλου. Συνέχεια το δικηγόρο κάνεις. Γίνε δικηγόρος του διαβόλου. Λοιπόν, ακούγεται και γίνεται πολλή κουβέντα καμιά φορά για τις τιμές που κυκλοφορούν στην αγορά για τους καλλιτέχνες που θεωρούνται ονόματα. Μεταξύ αυτών και εσύ. Η πρώτη μου ερώτηση είναι από τι καθορίζεται η τιμή ενός καλλιτέχνη. Προσφορά και ζήτηση. Και η δεύτερη μου, άμεση απάντηση, να καταγραφεί. Ωραία, εντάξει. Και η δεύτερη ερώτηση είναι τι έχεις να πεις σε όλους αυτούς που λένε ότι ο Ιωαννίδης ή το εκάστοτε όνομα κερδοσκοπεί σε βάρος των συλλόγων. Παίρνει τόσα, για παράδειγμα. Okay. Αυτό υπήρχε πάντα και θα υπάρχει πάντα, αλλά τώρα η απάντησή μου θα είναι σαν τραγουδιστής. Δεν το λέω όμως σαν τραγουδιστής. Το λέω σαν ένας άνθρωπος που ζει το ποντιακό από τότε που ήμουν πιτσιρικάς. Έτσι. Πού ανήκει, Γιάννη, η ποντιακή μουσική? Πού το κατατάσσεις? Ροκ, δημοτικό, τι? Δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις τώρα σε αυτό. Νομίζω είναι δημοτική η μουσική μας. Σωστά. Σωστό. Δεν θα σου πω να συγκρίνουμε τον αντίστοιχο Ιωαννίδη πόσο παίρνει. Δεν το συζητάμε καν. Οκ, τώρα καταλαβαίνω τι θες να πεις. Άλλο θέλω να σου πω. Το φιλότιμο του πόντιου καλλιτέχνη θα έπρεπε κάποια στιγμή να εκτιμηθεί. Για το πόσες φορεσιές, για το πόσες στέγες, για το πόσους συλλόγους πας τζάπα και θα πηγαίνεις τζάπα ή με κομμένα τα λεφτά
Ή τι να σου πω, τα γνωρίζουμε, μην αναφέρω, δεν θέλω να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Έτσι. Είναι άδικο το να λέμε ότι παίρνει ο Ιωαννίδης ένα χι ποσό και σχροκερδεί. Ποιος σχροκερδεί? Εγώ που έχω προσφέρει, που έχω προσφορά στο χώρο. Έτσι, ζω την οικογένειά μου από αυτό το πράγμα. Ο επαγγελματισμός δεν είναι κακό πράγμα. Το να μπορώ να ζω από κάτι μου δίνει κίνητρο να πρέπει να διαβάσω και περισσότερο για να μάθω και να μορφωθώ για να το κάνω καλύτερα. Αν δεν ήταν επαγγελματικό και ζούσα από κάτι άλλο, δεν θα το έκανα καλά. Δεν θα χρειαζόταν να διαβάσω τόσο πολύ. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Ναι. Ας είμαστε λίγο πιο προσεκτικοί αυτοί που λένε σχροκερδούν οι καλλιτέχνες. Σχροκερδεί ο καλλιτέχνης ή κάποιος άλλος μέσα σε διοικητικά. Μην αναφέρω, Εντάξει, θα ανοίξω πληγές. Όχι, μην ανοίξει πληγές. Ας είμαστε πιο προσεκτικοί και ας εκτιμηθεί όχι η δικιά μας η πορεία, τον τόσο ετών η πορεία. Ποιος δεν πήγε τζάπα, ποιος δεν πάει τζάπα. Να σου πω πώς λειτουργούν οι υπόλοιποι με συμβόλαιο και αν βρέξει αδερφέ δεν με νοιάζει. Να το κάνουμε άλλη μέρα. Δεν είχες κόσμο, δική σου δουλειά είναι. Έχει ακόμα ο Πόντιος φιλότιμο, παιδιά. Ας το εκτιμήσουμε. Πώς βλέπεις το μέλλον της ποντιακής μουσικής? Μουσικής. Ναι. Και μετά του ποντιακού τραγουδιού, θα πω εγώ. Κοιτάξτε να δείτε. Ένας λόγος που μπήκα στους συλλόγους, στο σύλλογο γενικότερα, αλλά όπου και να μου ζητούσε βοήθεια και το σκεφτόμουν θα βοηθήσω και είμαι εκεί. Ήταν το ότι πλέον δεν εκμεταλλευόμαστε σωστά το υλικό που έχουμε. Κάποτε τα πανηγύρια ήταν 500, maximum 700 άτομα και πλέον είναι minimum 1000. Έτσι. Που σημαίνει ότι υπάρχει κόσμος. Απλά πρέπει να τους εκπαιδεύσουμε σωστά. Δεν το κάνουμε, θεωρώ. Ίσως βλέπουν 1000 παιδιά να παίζουν λύρα και να λένε δεν θα τελειώσει ποτέ αυτό το πράγμα, η λύρα και η μουσική, για να τοποθετηθώ στην ερώτησή σου. Αλλά ήδη, τώρα δεν ξέρω αν είναι εξέλιξη ή αλλίωση, το έχουμε πάει τελείως αλλού το θέμα. Οκ. Αν δεν δώσουμε σωστή κατεύθυνση, έχει ημερομηνία λήξεως και είναι και πολύ σύντομη. Έτσι. Και είναι, εν μέρει είναι φυσιολογικό. Έτσι. Αυτή τη στιγμή για να συνεννοηθούμε, μιλάμε νεοελληνικά. Η γλώσσα είναι μεγάλο ατού. Τη ζούμε και το συζητάμε μόνο μέσα από τα τραγούδια. Ναι. Έτσι. Δεν μπορεί να συνεχιστεί με αυτή τη φιλοσοφία για πολύ ακόμα. Σε προβληματίζει Ναι, πάρα πολύ. που πλέον δεν υπάρχουν πολλοί τραγουδιστές συγκεκριμένα? Δηλαδή βλέπουμε περισσότερα παιδιά να παίζουν λύρα και νταούλι, θα πω εγώ. Ναι, σε αυτό, όχι, δεν το σκέφτηκα ποτέ, αλλά σε αυτό νομίζω ότι ένα μεγάλο κομμάτι, ας πούμε, οφείλεται, το μεγαλύτερο, στο Μιχάλη τον Καλιοτζίδη με τις σχολές που είναι καλό. Που παίζουν Έτσι, λύρα. που παίζουν εννοείς πολύ. περισσότερα παιδιά λύρα και δεν υπήρξε κάτι αντίστοιχο στο κομμάτι του τραγουδιού. Δεν με προβληματίζει αυτό. Με προβληματίζει ο τρόπος που έχει εξελιχθεί η μουσική μας. Και μιλάτε με έναν άνθρωπο ο οποίος δεν υποστήριξα ποτέ ότι είμαι ο παραδοσιακός και το ένα και το άλλο. Ίσα ίσα. Θα τραγουδήσω και την παράδοση, θα τραγουδήσω και για τον άλλον που δεν γνωρίζει την παράδοση. Αυτό έχω χρέος να κάνω. Αλλά να έχουμε λίγο, ρε παιδιά, και το ήθος, όταν λέμε πόντιος τραγουδιστής, να είμαι πόντιος τραγουδιστής, όχι μόνο τραγουδιστής ή διασκεδαστής. Ισχύει ότι τα τελευταία χρόνια βλέπουμε ένα διαφορετικό Γιώργο, πιο ρομαντικό θα πω, με εντός εισαγωγικών, που έχει κάνει μια πιο ένθερμη στροφή στην παράδοση? Όχι. Όχι, πιστεύεις, Το λέω γιατί αυτό ακούγεται στο χώρο. Δηλαδή υπάρχουν Πόσα χρόνια μ' κάποιοι... ακούς? Εγώ από μικρό σε ακούω.
Πότε άκουσε, δηλαδή πριν 5 χρόνια άκουγες κάτι διαφορετικό από μένα? Όχι. Προσωπικά μιλώντας, όχι. Ρωτάω σένα που Ναι. λες ότι μ' άκουγες. Ναι. Άρα δεν ισχύει. Όχι, αλλά υπάρχουν κάποιοι που φαντάζομαι και εσύ θα το έχεις ακούσει, που λένε ότι ο Ιωαννίδης τώρα το γύρισε στην παράδοση. Ποτέ δεν τα πήγαινα καλά με τους παραδοσιακούς και αν θέλεις τη γνώμη μου, οι παραδοσιακοί είναι αυτοί που διώξανε, που χαλάσανε και την παράδοση και διώξανε και τα παιδιά από την παράδοση. Γιατί το λες αυτό? Τώρα τι να σου πω, θες να το αναλύσουμε? Ναι. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Παράδοση, παιδιά, τι είναι παράδοση? Από εκεί που αισθητικά νιώθω εγώ καλά μουσικά, άλλο πράγμα παίζαν το 1800 και άλλο παίζαν το 1900 και άλλο παίζεται το 2000 και άλλο θα παιχτεί το 3000. Για σένα τι είναι? Άρα είναι πολύ παράδοση? υποκειμενικός, ό,τι ήρθε από τον πόντο. Έτσι. Το George and Friends, ας πούμε, το έκανα για να δείξω ότι, σας το είπα και πριν, στην ουσία το 90% του playlist ήταν τραγούδια παραδοσιακά, με κάποιες εξαιρέσεις που είπα, ένα τραγούδι για την κόρη μου, το Αγγελόμορφο, για τη μάνα μου. Όλο το υπόλοιπο κομμάτι ήταν παραδοσιακό και νεοποντιακό, καλό θεωρώ, κατά την κρίση τη δική μου, ενορχιστρωμένο με πολλά όργανα. Ξέρεις τι ήταν αυτή η πρόταση? Ότι την παράδοση ο μόνος που μπορεί να την αλλοιώσει είναι ο τραγουδιστής και ο λιράρης, κανένας άλλος. Κανένα μπάσο, κανένα αρμόνιο, καμία φυσαρμόνικα. Αν θέλω εγώ να βγω με τον Γιάννη που παίζει λύρα και να τραγουδήσω το μία να δά μία να και αρχίζω χώνα μανέδες, μία λύρα και μία φωνή, δεν είναι παράδοση, παιδιά. Αν θα πω όμως με τούμπα και με φυσαρμόνικα και με σαξόφωνο και το πω κατενά το κομμάτι, είναι παράδοση. Έχει να κάνει με την τεχνοτροπία. Είναι παράδοση. Λοιπόν. Είτε το θέλεις είτε όχι. Ο λιράρης και ο τραγουδιστής αλλοιώνει την παράδοση. Κανένας άλλος δεν μπορεί να την αλλοιώσει. Τώρα που πιάσαμε αυτό το κομμάτι της παράδοσης, να πάω στα jazz ζητήματα, στα καυτά ζητήματα της επικαιρότητας. Ναι, Να κάνουμε Χαμογελάνε ή και να τα μην το αυτιά σου. συζητήσουμε καν? Χαμογελάνε και Ναι, τα αυτιά ναι, σου. μα θέλω να τον ρωτήσω γι' αυτό. Ερώτηση. Ξέρεις ότι δεν είχα ποτέ φόβους να απαντήσω ευθέως. Βλέπουμε τώρα στην επικαιρότητα ότι έχει ανακύψει λίγο πιο έντονα μέσω των social media ένα ζήτημα ανάμεσα στα παραδοσιακά, στα νεοποντιακά, Άιζε πάλι. με χαρακτηρισμούς Πέρσες, Έλληνες, δεν ξέρω κι εγώ τι άλλο. Πώς το βλέπεις εσύ όλο αυτό το ζήτημα? Λειτουργεί, πιστεύεις, διχαστικά για το χώρο? Ναι, αυτό το έκανα και ανάρτηση στα social. Δεν υπάρχει λόγος, ρε παιδιά, να διχάζουμε ένα κοινό και να το κάνουν πλέον και οι καλλιτέχνες, έτσι. Το κάνανε οι άσχετοι, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Αυτό από τον, Έχει κόσμο, ο καθένας- από τον κόσμο ξεκίνησε όμως, να το πούμε γι' αυτό. Δηλαδή, αυτή την αίσθηση έχω εγώ, ότι Ο ξεκίνησε από τον καθένας έχει κόσμο δικαίωμα και το να υποστήριξαν τραγουδήσει μετά ίσως αυτό και που κάποιοι. γουστάρει και αυτό που τον εκφράζει. Από εκεί και πέρα υπάρχει η μερίδα κοινού που γουστάρει αυτό ή δεν το γουστάρει. Δεν το καταλαβαίνω εγώ αυτό. Για ποιο λόγο να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία του διχασμού? Έτσι. Να μου πεις, πάντα υπήρχε. Ναι. Πάντα υπήρχε συσσαγωγικά ο παραδοσιακός και ο μη. Έτσι. Πες αυτό που σε εκφράζει. Αυτό που σε εκφράζει, υπάρχει κοινό που το αγγίζει και υπάρχει κοινό που τους αφήνει αδιάφορους. Είναι πολύ normal αυτό το πράγμα. Δεν είναι κατακριτέο. Εμένα με προβληματίζει άλλο πράγμα. Για ποιο λόγο αυτός ο διχασμός? Εμείς και εσείς. Δεν μ' αρέσει ο Γιάννης ο Μιχαηλίδης. Για ποιο λόγο πρέπει να τον κράξω? Παράδειγμα δίνω, έτσι. Ναι. Μ' αρέσει ο Χάρης. Ο Χάρης για μένα μπορεί να είναι ο καλύτερος. Έτσι. Δεν υπάρχει λόγος να κράξω τον Γιάννη ή τον Γιώργο ή τον Πέτρο. Μην πας να τον ακούσεις, επιλογή σου είναι. Δεν σε υποχρεώνει κανένας. Δεν μπόρεσα ποτέ να το καταλάβω αυτό το πράγμα. Εντάξει. Απόψεις είναι αυτές. Ναι, τι να κάνουμε. Πολλοί καλλιτέχνες έχουν αρχίσει τα τελευταία χρόνια και στο ποντιακό στοιχείο και δουλεύουν με σταθερές ορχήστρες δικές τους.
Εσένα, επειδή ξέρω ότι έχεις σταθερό λιράρι, αλλά δεν έχεις σταθερό σχήμα, ας πούμε, συνολικά ομάδα. Σταθερούς λιράριδες μάλλον. Πάντα Ναι. είχα σταθερά άτομα που συνεργαζόμουν. Προφανώς, ναι. Δηλαδή όταν θα κατέβω στην Αθήνα για να μην επιβαρύνω ένα σύλλογο, έτσι, να μην αναφέρω ονόματα, έτσι. Ναι, οκ. Θα πάρετε ή αυτόνα ή αυτόνα. Οκ. Ναι. Η επιλογή με τους συνεργάτες μου είναι δική μου πάντα. Ναι. Έτσι. Και είναι σημαντικό αυτό. Ναι, δεν... Νομίζω τώρα αν είναι μετρημένες οι φορές που για να κάνω το χατήρι κάποιου γιατί ίσως δεν μπορούσε να πληρώσουν και να βοηθήσω το σύλλογο, μπορεί να το έκανα κατ' εξαίρεση. Αλλά γενικότερα η επιλογή ποιοι θα με συνοδεύσουν είναι δική μου. Παρ' όλα αυτά, σε ένα ας πούμε σταθερό σχήμα, μια σταθερή ορχήστρα, εσένα θα σε διέφερε να το κινήσεις? Ναι, απλά σαν είναι λίγο project? δύσκολα στο χώρο μας. Να μου πεις κάποιοι το κάνουν και το κάνουν πετυχημένα. Οκ. Επειδή η κύρια δουλειά έτσι, είναι το καλοκαίρι. Ναι. Το χειμώνα είναι πιο πολύ συντήρηση. Γι' αυτό εννοώ ότι είναι λίγο δύσκολο αυτό το κομμάτι. Εννοείται ότι το καλύτερο και το σωστό επαγγελματικό είναι να έχεις τους συνεργάτες σου. Δηλαδή, παράδειγμα, ο Λάζος έκανα έτσι και ήξερε τι θέλω. Βέβαια. Το ίδιο είναι και οι υπόλοιποι συνεργάτες, έτσι. Ναι, εννοείται. Εντάξει. Να περάσουμε στο αγαπημένο μου μέρος της εκπομπής. Ξεκινάει το bullying. Λοιπόν, ήρθε η στιγμή Για το bullying. για το αγαπημένο μέρος του Γιάννη και μάλλον όχι το αγαπημένο μέρος του Γιώργου, τον οποίο τον έχουμε κρατήσει από την αρχή. Και με λέει την τι θα αγωνία. μου κάνετε. Και σήμερα ο Γιάννης είναι πολύ χαρούμενος Ναι. γιατί θα παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι. Θα είσαι ο... Το οποίο ήταν δική σου ιδέα να το πούμε. Θέλω να τα Εντάξει, λέω όλα. Το Θέλω να τα κλέψα λέω και- όλα. Το κλέψα, δεν το... Οκ, αλλά, Πάνω στην έρευνά μου. ναι, το αλλά πήρα ήταν εγώ. δική σου ιδέα να παίξουμε. Ναι, αλλά αυτό με το έχετε παιχνίδι. φοβήσει από την αρχή. Πάμε. Λοιπόν, το παιχνίδι που θα παίξουμε σήμερα και θα είσαι ο πρώτος Ναι. είναι το συμπλήρωσε τη φράση. Δηλαδή, θα πρέπει να σου πούμε εμείς μία φράση και εσύ μετά θα τη συνεχίζεις κατά τον τρόπο που θες. Okay. Λοιπόν, θες να ξεκινήσεις? Όχι, ξεκίνα εσύ. Ωραία. Λοιπόν, η επιλογή των ερωτήσεων είναι εντελώς στοιχεία και συμπτωματική και δεν αναφέρεται σε Καλά, δεν το υπαρκτά πιστεύω. πρόσωπα Χάρη, και δεν- καταστάσεις. Χάρη, δεν το πιστεύω αυτό. Λοιπόν, δεν θα τραγούδαγα ποτέ. Συμπλήρωσε εδώ. Δεν θα τραγούδα ποτέ. Αυτό θέλει σκέψη, ρε παιδιά. Σκέψου. Να πω. Χάρη. Ναι, Λοιπόν. να βάλουμε χρονόμετρο. Θα βάλεις στο μοντάζ. Φέρει και μια τέτοια. Γιατί πρέπει. Ω, Δεν το περίμενα, Καλό, αλλά καλό. είναι πολύ καλή απάντηση. πολύ καλή. Λοιπόν, δεν θα ξανά παίζα με τον αδερφό μου αν... Αυτή νομίζω ήταν η G's ερώτηση. Αν ήθελε να τραγουδήσει μαζί μου. Ωραίο. Ένας άνθρωπος που θα ήθελα να συνεργαστώ είναι... Είναι πολύ γενικό αυτό. Ένας. Τραγουδιστής, λιράρης, Ό,τι τι. θες ένας. Άνθρωπος να είναι και ό,τι να είναι. Το όνειρό μου έγινε πραγματικότητα με τη συνεργασία μου με τον Χρύσανθο. Το γνώρισες αυτόν, άλλον. Με τον Θόδωρο τον Παυλίδη. Λοιπόν, ναι, αλλά η άλλη ερώτηση είναι παρόμοια όμως η επόμενη φράση. Όχι απαραίτητα. Οκ, να την αλλάξω. Ναι. Αν δεν ήμουν τραγουδιστής θα ήμουν... Λογιστής θα ήμουν, παιδιά. Είχα περάσει, όχι σοβαρά. Είχα περάσει στο ΤΕΙ λογιστική στις ΣΕΡΕΣ. Πήγα, άνοιξα την πόρτα, έκανα την εγγραφή, κοίταξα και λέω: οκ, πίσω. Όχι, το όνειρό μου ήταν ή αρχαιολόγος. Αυτό ήθελα πάντα. Α, Ναι. Ή ψυχολόγος. Να μου πεις, έχει σχέση ο τραγουδιστής
Ναι, Ξέρεις τι είναι ναι, να ναι. ψυχολογείς τον Το κόσμο. είπες και πριν, ναι. νομίζω, ότι είμαι τραγουδιστής ψυχολογίας. Ναι, Γι' αυτό ναι. παίζουμε με την ψυχολογία σου τώρα, λοιπόν. Το κατάλαβα. Θέλω να ταξιδέψω. Αίγυπτο. Και εγώ το σκέφτομαι για Αίγυπτο φέτος. Αίγυπτο, Ναι, στον Εγώ Κούντο περίμενα πήγα. τώρα καμιά Λατινική Αμερική να πει, ξέρω, κάνα Περού, καμιά Χιλή. Όχι, Αίγυπτο. Αίγυπτο. Και bonus track. Τι, Εσύ. ερώτηση. Ναι, ναι, ναι. Έβαλα. Αν δεν ήμουν τραγουδιστής, αυτή ήταν η Αυτή ήταν η bonus. Ναι, ναι. Αφού η άλλη ήταν. Είχαμε και μια ακόμα που είναι πανομοιότυπη. Άντε να σε ρωτήσουμε. Θα ήθελα να είχα γνωρίσει. Beyoncé. Ξέρεις τώρα, Τι θέλεις την θα ήθελα- Παρχαρομάνα να σου πω. Κάτσε, αλλά το θα ήθελα να είχα γνωρίσει είναι ότι τώρα δεν έχω τη δυνατότητα να το κάνω. Δηλαδή, μάλλον έχει πεθάνει. Ναι, ναι. Α, μην την πεθάνουμε την Beyoncé. Ναι, ρε παιδί μου. Α, κάποιον που έχει φύγει από τη ζωή. Ναι, πες μας ίσως κάποιον καλλιτέχνη που δεν είναι εδώ μαζί μας. Εγώ την Beyoncé δεν θέλω ρε εσύ. Εντάξει, Χάρη, ωραία. δηλαδή, τι Κάνουμε κάλεσμα πρόβλημα λοιπόν έχεις, στην ρε φίλε? Beyoncé. Πεθαμένο τώρα να ψάχνουμε στα μνήματα. Το εγώ. Ας μείνουμε στην Beyoncé. Ναι, ρε Θα φίλε. έλεγα τώρα. Σκέψου την Beyoncé να παίζει λίρα λαγωγό. Ταραραμ, ταραραμ. Λοιπόν, Γιώργο μου, φτάσαμε στο τέλος, αλλά έχουμε δωράκι για εσένα. Τα κάλαντα στον πόντο. Είναι το άλμπουμ που κάναμε Το με την δικό σας. ορχήστρα, το δικό μας. Έχει Σας κάλαντα ευχαριστώ του πολύ. 12 ημέρου. Και επειδή όλα τα σκεφτόμαστε, έχουμε εδώ να κάνουμε και τοποθέτηση προϊόντος, όπως βλέπεις. Έχουμε και σακούλα να το βάλουμε Κάτσε, μέσα. Είναι αυτό εγώ πρώτη τεράστια. φορά το βλέπω. Α, Δεν το έχω κάντο δει. εσύ, γιατί εσύ κάνεις. Τι σακούλα Έλα, καλή. εσύ κάνεις τις τσάντα, ναι, συγγνώμη Λοιπόν. παιδιά. Δεν το έχω με τις διαφημίσεις, το έχει ο Χάρης. Μία τσάντα εδώ, ορχήστρα 19-19, που τη βλέπω και εγώ τώρα πρώτη φορά. Οπότε, Γιώργο, Τεράστια είναι μαζί αυτή. τη Σας βλέπω. ευχαριστώ πολύ. Αυτό ξέρεις τι είναι, κοίτα, γιατί η παραγωγή έχει προνοήσει για όλα. Παίρνεις το CD που σου δώσαμε, το βάζεις Ναι. μέσα στη τσάντα. Είναι τεράστιο αυτό λέμε. Ορίστε. 2 σε 1. Αυτό σίγουρα το έκανε ο άλλος ο Χάρης για να βάζει αυτό και αυτό. Ναι. Ευχαριστώ πολύ. Σε Λοιπόν, ευχαριστούμε που ήσουν ευχαριστούμε μαζί μας. πάρα πολύ. Πολύ μεγάλη χαρά μας που ήσουν μαζί μας και Δική μου η χαρά, το λέγαμε πάντα όταν βολέψει να το κάνουμε. Ήρθε η στιγμή και βολέψε. χαιρόμαστε. Δεν ξέρω αν στεναχώρησα κάποιον, αλλά αυτό είναι το πιστεύω μου. Αυτά είναι. Εντάξει, εμείς εδώ αυτούς που φέρουμε θέλουμε να λένε αυτό που σκέφτονται. Ναι. Και επειδή ξέρουμε ότι είσαι ένας τέτοιος άνθρωπος, γι' αυτό και θέλαμε τόσο πολύ να σε φέρουμε. Και νομίζω μας δικαίωσε τελικά. Ναι. Μας έχετε δικαιώσει οικογενειακώς. Ναι. Ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. παιδιά. Να κάνουμε, μια επιτυχία σε μελλοντι- ό,τι- να κάνουμε μια μελλοντική εκπομπή Γιώργο Λάζο. Μαζί. Πω, Πώς το λένε, beef με όμως. link. Ναι. πω, Γιατί πω, όχι. πω, Τι Μια έχει να live γίνει εκεί μετάδοση. πέρα, Ναι, Και να πρέπει λέμε όλα τα- να διηγηθούμε ιστορίες από τα Ναι, παλιά. ναι, για αγρίους ιστορίες. Παιδιά με εκμεταλλευόταν. Θα είναι παιχνίδι Έκανε όλοι. bullying. Άστο. Λοιπόν, ξέρεις τώρα, τα κάνουμε όλα αυτά και σε κρατάμε γιατί δεν θέλουμε να κλείσουμε τώρα. Θέλουμε να πούμε κι άλλα. Ρωτήστε, τι θέλετε να μάθετε. Όχι, τα κρατάμε είπαμε, για άλλη φορά, μελλοντική. Άμα στα ρωτήσουμε τώρα όλα, μετά τι θα κάνουμε. Συζήτηση κάνεις και μέσα από τη συζήτηση βγαίνουν δημιουργικά πράγματα. Έτσι. Όχι, δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν μπορώ να το πω αυτό. Θα το πει τώρα που θα κλείσει η κάμερα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ Να είστε που καλά, ήσουν παιδιά. μαζί Χαρά μου μας. που Καλή βρισκόμουν επιτυχία. κοντά σας. Καλή συνέχεια, καλή επιτυχία Καλή σε δύναμη και όλα. καλή συνέχεια σε αυτό που κάνετε. Ευχαριστούμε Είναι πολύ. πολύ σημαντικό. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast.